Learn Greek with Charlie. Episode 1, Lesson 11. Welcome to my classroom. In today's lesson, we will learn the verb EINAI, is. We will ask questions and will give answers. For this verb, the question is only one, but we can give different answers. Examples in the next pages. If you are ready, let's begin. Πού είναι? Πού είναι? Where is it? Πού είναι η τράπεζα? Πού είναι η τράπεζα? Where is the bank? Η τράπεζα είναι στα αριστερά. Η τράπεζα είναι στα αριστερά. The bank is on the left. Η τράπεζα είναι στα αριστερά, απέναντι από την βιβλιοθήκη. Η τράπεζα είναι στα αριστερά, απέναντι από την βιβλιοθήκη. The bank is on the left, opposite the library. As I mentioned before, when we use the verb EINAI, the question is only one, but we can give the answer in many different ways. For example, πού είναι η τράπεζα? Πού είναι η τράπεζα? Where is the bank? Η τράπεζα είναι στα αριστερά. Η τράπεζα είναι στα αριστερά. Or we can say, η τράπεζα είναι απέναντι στη βιβλιοθήκη. Η τράπεζα είναι απέναντι στην βιβλιοθήκη. Or we can say, η τράπεζα είναι δίπλα στο φαρμακείο. Η τράπεζα είναι δίπλα στο φαρμακείο. Another way of saying it is, η τράπεζα είναι πριν το φαρμακείο. Or we can say the whole sentence, η τράπεζα είναι στα αριστερά, απέναντι στη βιβλιοθήκη, δίπλα στο φαρμακείο. Or finally we can say, η τράπεζα είναι στα αριστερά, απέναντι στη βιβλιοθήκη, πριν το φαρμακείο. The bank is on the left, opposite the library, next to the chemist. Or before the chemist. Πού είναι το φαρμακείο? Πού είναι το φαρμακείο? Where is the chemist? Το φαρμακείο είναι στα αριστερά. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά. The chemist is on the left. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά, απέναντι από το σχολείο. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά, απέναντι από το σχολείο. The chemist is on the left, opposite the school. Πού είναι το φαρμακείο? Πού είναι το φαρμακείο? Where is the chemist? Το φαρμακείο είναι στα αριστερά, απέναντι από το σχολείο. Το φαρμακείο είναι αριστερά, απέναντι από το σχολείο. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά, απέναντι από το σχολείο, μεταξύ της τράπεζας και της καφετερίας. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά, απέναντι από το σχολείο, μεταξύ της τράπεζας και της καφετερίας. The chemist is on the left, opposite the school, in between the bank and the cafe. In this example, we have 4 more different ways of answering the question, πού είναι το φαρμακείο? Πού είναι το φαρμακείο? Where is the chemist? Το φαρμακείο είναι στα αριστερά, απέναντι από το σχολείο. Or you can say, το φαρμακείο είναι στα αριστερά, δίπλα από την τράπεζα. Another way to answer the question is, το φαρμακείο είναι στα αριστερά, μετά από την τράπεζα. And a third way to answer the question is, το φαρμακείο είναι στα αριστερά, απέναντι από το σχολείο, δίπλα από την τράπεζα. And the fourth way to answer the question is,
Το φαρμακείο είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο μετά από την τράπεζα. The chemist is on the left opposite the school next to the bank. Or you can say the chemist is on the left opposite the school after the bank. Πού είναι το φαρμακείο? Πού είναι το φαρμακείο? Where is the chemist? Το φαρμακείο είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο μετά από την τράπεζα. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο μετά από την τράπεζα. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο πριν από την καφετερία. Το φαρμακείο είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο πριν από την καφετερία. The chemist is on the left opposite the school after the bank. The chemist is on the left opposite the school before the cafe. Πού είναι η καφετερία? Πού είναι η καφετερία? Where is the cafe? Η καφετερία είναι στα αριστερά. Η καφετερία είναι στα αριστερά. The cafe is on the left. Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο. Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο. The cafe is on the left opposite the school. The same here as the previous example. We give the answer in many different ways to the question πού είναι η καφετερία, to give the other person more information to find it easier. Πού είναι η καφετερία? Πού είναι η καφετερία? Where is the cafe? Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο. Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο. Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο μετά από το φαρμακείο. Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο μετά από το φαρμακείο. Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο στο τέλος του δρόμου. Η καφετερία είναι στα αριστερά απέναντι από το σχολείο στο τέλος του δρόμου. The cafe is on the left opposite the school. The cafe is on the left opposite the school after the chemist. Or we can say the cafe is on the left opposite the school at the end of the road. There are a couple of more ways to answer the question, but I don't want to confuse you now. What we learned so far is enough to start, and later on, as you go along, you can learn the other ways to answer the question. Another way of answering to the question πού είναι η καφετερία is to change the order of the words in the answer. For example, πού είναι η καφετερία? Where is the cafe? Η καφετερία είναι απέναντι από το σχολείο στα αριστερά. Or you can say η καφετερία είναι μετά από το φαρμακείο στα αριστερά. Or η καφετερία είναι στο τέλος του δρόμου στα αριστερά. Or you can say the whole sentence. Η καφετερία είναι απέναντι από το σχολείο μετά από το φαρμακείο στα αριστερά. Or you can say η καφετερία είναι απέναντι από το σχολείο στο τέλος του δρόμου στα αριστερά. The cafe is on the left opposite the school after the chemist. Or the cafe is on the left opposite the school at the end of the road. Πού είναι το σχολείο? Πού είναι το σχολείο?
Where is the school? Το σχολείο είναι στα δεξιά. Το σχολείο είναι στα δεξιά. The school is on the right. Το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο. Το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο. The school is on the right, opposite the chemist. Πού είναι το σχολείο? Πού είναι το σχολείο? Where is the school? Το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο. Το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο. Το σχολείο είναι στα δεξιά, μετά από την βιβλιοθήκη. Το σχολείο είναι στα δεξιά, μετά από την βιβλιοθήκη. Το σχολείο είναι στα δεξιά, στο τέλος του δρόμου. Το σχολείο είναι στα δεξιά, στο τέλος του δρόμου. Or we can say as the previous example, all the sentence, το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο, μετά από τη βιβλιοθήκη. Το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο, μετά από τη βιβλιοθήκη. Or, το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο, στο τέλος του δρόμου. Το σχολείο είναι στα δεξιά, απέναντι από το φαρμακείο, στο τέλος του δρόμου. The school is on the right, opposite the chemist. The school is on the right, after the library. The school is on the right, at the end of the road. More examples here, putting the word in different order in the answer. Πού είναι το σχολείο? Πού είναι το σχολείο? Where is the school? Το σχολείο είναι απέναντι από το φαρμακείο στα δεξιά. Το σχολείο είναι απέναντι από το φαρμακείο στα δεξιά. Το σχολείο είναι μετά από τη βιβλιοθήκη στα δεξιά. Το σχολείο είναι μετά από τη βιβλιοθήκη στα δεξιά. Το σχολείο είναι στο τέλος του δρόμου στα δεξιά. Or we can say using all the words, το σχολείο είναι απέναντι από το φαρμακείο, μετά από τη βιβλιοθήκη στα δεξιά. Το σχολείο είναι απέναντι από το φαρμακείο στα δεξιά, μετά από τη βιβλιοθήκη. Το σχολείο είναι απέναντι από το φαρμακείο στα δεξιά, στο τέλος του δρόμου. And finally, το σχολείο είναι απέναντι από το φαρμακείο, στο τέλος του δρόμου, στα δεξιά. The school is on the right, opposite the chemist. The school is on the right, after the library. The school is on the right, at the end of the road. Πού είναι η βιβλιοθήκη? Πού είναι η βιβλιοθήκη? Where is the library? Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά. Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά. The library is on the right. Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά, απέναντι από την τράπεζα. Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά, απέναντι από την τράπεζα. The library is on the right, opposite the bank. Πού είναι η βιβλιοθήκη? Πού είναι η βιβλιοθήκη? Where is the library? Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά, απέναντι από την τράπεζα. Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά, απέναντι από την τράπεζα. Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά, απέναντι από την τράπεζα, πριν το σχολείο. Η βιβλιοθήκη είναι στα δεξιά, πριν από το σχολείο. The library is on the right, opposite the bank, before the school. And finally, we finish the lesson with the last example. Πού είναι ο αστυνομικός σταθμός? Πού είναι ο αστυνομικός σταθμός? Where is the police station? Ο αστυνομικός σταθμός είναι απέναντι στο τέλος του δρόμου.
Ο αστυνομικός σταθμός είναι απέναντι στο βάθος του δρόμου. Or we can just say ο αστυνομικός σταθμός είναι απέναντι. The police station is at the end of the road. And this is the end of the lesson. In this lesson we learn the verb είναι using the words αριστερά, αριστερά, left, δεξιά, δεξιά, right, απέναντι, απέναντι, opposite, δίπλα, δίπλα, next, μετά, μετά, after, πριν, πριν, before, μεταξύ, μεταξύ, between, τέλος, τέλος, end, βάθος, βάθος, end. The actual meaning of the word βάθος is deep, but in this case, in the example, means end. Thank you for watching, and don't forget to give me a like and share the video on media. Also, I will appreciate if you subscribe. You will find all the buttons below this video.